Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα σας δείξω τα βιβλία που δανείστηκα από τη βιβλιοθήκη. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα, αυτό είναι για την αδερφή μου το ροζ. Είναι από ό,τι βλέπω με ένα κορίτσι και κάτι μονόκερους και κάτι λούδια, τέτοια. Λέγεται πώς να κάνεις ευτυχισμένο ένα μονόκερο. Εδώ πέρα είναι ο Αστερίξ και ο Βελίξ. Ο τίτλος είναι ο Αστερίξ και η Γότθη. Εδώ πέρα πάλι ο Αστερίξ και ο Βελίξ, ο Αστερίξ μονομάχος. Αυτά, δεν έχω κάτι άλλο, δεν πήρα άλλα. Τέλος πάντων, κάντε like και εγγραφή, γιατί άμα δεν κάνετε like και εγγραφή θα σβήσω το κανάλι. Έχω να πούμε 50 κάτι εγγραφές και εγώ ξέρω πως έχω. Κάντε γρήγορα like και εγγραφή γρήγορα, γιατί άμα δεν φτάσουμε στους 100 εγγραφημένους, τέλος πάντων, θα σβήσω το κανάλι. Αν δεν φτάσουμε μέχρι το καλοκαίρι, θα σβήσω το κανάλι. Άντε, γεια!